Καλησπέρα. Ώσπου να βρω μαθήματα αγιογραφίας να πάω, μπήκα λίγο τώρα στο ίντερνετ και πάτησα αγιογραφία σχέδιο και μου έβγαλε κάποια, αλλά δεν τα βάζουν από την αρχή. Εδώ στο TikTok έχει πολύ περισσότερα, με μετρήσεις, με. Εγώ τώρα, όπως βλέπετε εδώ, δεν έχω κάνει μέτρηση. Έκανα ένα νοητό, έτσι, σταυρό, ακριβώς εδώ, αλλά αυτό, και μετά πήγαινα, έβλεπα και έφτιαχνα λίγο. Βγήκε κάπως ωραίο. Νομίζω, κοιτάξτε, είναι το πρώτο σχέδιο που κάνω. Οπότε να είστε και εσείς επίοικείς. Εμένα μου αρέσει. Τώρα, θα ήθελα πάρα πολύ να υπήρχαν κοντά στην περιοχή που ζω μαθήματα γεωγραφίας. Οπότε άμα το βλέπει κάποιος που να ζει στο Σαρονικό και ξέρει πού μπορεί να υπάρχουν μαθήματα γεωγραφίας και μου κάνει τη χάρη να μου πει και εμένα, θα σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, νομίζω καλά τα πήγα. Θέλει δουλίτσα. Απλά σας το δείχνω. Τώρα εγώ συνεχίζω. Δείχνω απλά τον ενθουσιασμό μου ότι αφού μπόρεσα εγώ να κάνω κάτι τέτοιο,